Αγαπημένοι μου φίλοι, αυτή τη στιγμή ζούμε σε μια πρωτόγνωρη κατάσταση. Είμαι σε μια πρωτόγνωρη κατάσταση. Ζούμε ένα. Δεν ξέρω, κάτι συμβαίνει. Η Δέσποινα Μοιράκη γίνεται 46 χρονών. Παναγιά μου! Εγώ είμαι στο γυμνάσιο. Η Μιμή τώρα τελειώνει το πανεπιστήμιο και αυτή είναι 46 χρονών. Αφού είμαι τι να κάνω, γιατί πρόπερση ήμουνα 44, Αλλά το πρόβλημα. πέρσι ήμουνα 45 και έγινα 46. Αυτή κατεβαίνει σαν τον. Κεράκια είναι πολλά, πρέπει να γίνουν λιγότερα. Κατεβαίνει σαν τον Μπέντζαμιν Μπάτον, αυτή την ταινία που λέμε. Λοιπόν, Πάμε. θέλω να τη ευχηθούμε χρόνια πολλά. Να τη πούμε ότι είναι η βασίλισσα του καρπέτου, η βασίλισσα του χαλιού. Είναι η καλύτερη γυναίκα στον κόσμο. Η πιο γαλαντόμα γυναίκα είναι. Πόσα χαλιά σου έχει κάνει τώρα? Εμένα κάνει να τα έχω αγοράσει όλα τα χαλιά εγώ. Σε αυτό το βίντεο πρέπει να καταλάβει ο κάθε ένας που το βλέπει ότι υπάρχει το νούμερο 1 στην καρδιά μου και υπάρχει και το άλλο 1 στην καρδιά μου. Όμως επειδή σήμερα είναι της Δέσποινας, κοιτάξτε λίγο, γίνεται μόλις 46 χρονών. Μπράβο, συγχαρητήρια. Σας ευχαριστώ πολύ. Μπράβο!